Τα δαιμόνια φρύτουν μπροστά στο Θεό και τρέμουν το σύμβολο του εντσαρκωθέντου Υιού του, τον τίμιο Σταυρό. Δεν έχουν καμία εξουσία στους ανθρώπους που φέρουν το όνομα του Χριστού, που έχουν ενδυθεί με τον Χριστό και με το βάπτισμα. Αν είσαι πιστός χριστιανός, αν ζεις κοντά στο Χριστό και παίρνεις ζωή από τα άχρηστα μυστήριά του, ο διάβολος δεν μπορεί να σε βλάψει. Αυτό μας διδάσκει η σημερινή ιστορία για τον μάγο που έγινε επίσκοπος και ύστερα Άγιος. Στα βάθη της Μικράς Ασίας υπήρχε άλλοτε η πρωτεύουσα της Πισιδίας Αντιόχεια, που λεγόταν και Αντιόχεια η Μικρά, για να ξεχωρίζει από την Αντιόχεια τη Μεγάλη, την ξακουστή πρωτεύουσα της Συρίας. Σε αυτή την Αντιόχεια της Πισιδίας ζούσε στα χρόνια των Ρωμαίων Αυτοκρατόρων, τον 3ο αιώνα, ο φοβερός μάγος Κυπριανός. Είχε γεννηθεί στην Αντιόχεια και έχοντας άφθονα πλούτη γύρισε όλη την Ανατολή, την Ελλάδα, τη Μικρά Ασία, τη Χαλδαία και την Αίγυπτο, για να μάθει τα μυστικά αρχαίων θρησκειών. Στα 30 του χρόνια ξαναήρθε στην πόλη του, έχοντας βαθιές γνώσεις φιλοσοφίας και μαγείας. Ήταν πια ονομαστός για τη δύναμή του και οι ειδωλολάτρες έτρεχαν σε αυτόν για να πετύχουν κάθε σκοτεινό του σχέδιο. Και αυτός, με τη δύναμη της μυστικής μαγείας, καλούσε τα δαιμόνια και τα έστελνε στα ταλέπορα θύματά του. Ποιος μπορούσε να ξεφύγει από τα τεχνάσματα του μάγου Κυπριανού, αφού οι δύστιχοι άνθρωποι βρίσκονταν μέσα στην ψεύτικη πίστη των ειδόλων, αφού οι ίδιοι λάτρευαν τα δαιμόνια? Πώς να μην βρίσκονται κάτω από την εξουσία τους? Πώς να μην βρίσκονται κάτω από την εξουσία του αντιπρόσωπού τους, του μάγου Κυπριανού? Αλλά όμως στην Αντιόχεια δεν υπήρχαν μόνο ειδωλολάτρες. Στην πόλη αυτή, όπως και σε όλες τις πόλεις της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αλλά και σε ολόκληρη την Οικουμένη, το φως της αληθινής πίστεως είχε λάμψει στις καρδιές χιλιάδων ανθρώπων, και το αίμα του Χριστού που χύθηκε πάνω στο Σταυρό είχε γίνει λύτρο για να εξογορευτούν οι άνθρωποι από την αιχμαλωσία του διαβόλου. Και σε αυτούς τους χριστιανούς, τους αληθινούς χριστιανούς, δεν είχαν εξουσία τα δαιμόνια του μάγου Κυπριανού. Ο ίδιος όμως, βυθισμένος μέσα στα σκοτεινά βιβλία της μαγείας, στα επινοήματα αυτά του ψεύδους, δεν μπορούσε να φανταστεί ότι ο Θεός που λάτρευαν οι χριστιανοί, ο σταυρωμένος Χριστός δηλαδή, θα ήταν δυνατότερος από τα δαιμόνια. Βρισκόταν ο δύστιχος μέσα στην πλάνη χωρίς να το ξέρει. Γιατί ο διάβολος κρατεί και τους δικούς του υπηρέτες μέσα στην πλάνη? Γιατί αν γνώριζαν την αλήθεια, θα τον παρατούσαν και θα γίνονταν δούλοι του αληθινού Θεού. Στην Αντιόχεια λοιπόν ζούσε και μία Παρθένος, η Ιούστα ήταν το όνομά της, κόρη του Εδεσίου και της Κλειδονίας. Και αυτοί και οι γονείς της βρίσκονταν μέσα στην πλάνη των ειδόλων, όπως οι περισσότεροι κάτοικοι της Αντιοχίας. Ο Εδέσιος μάλιστα ήταν ιερέας των ειδόλων. Όσο όμως η Ιούστα μεγάλωνε, τόσο περισσότερο ένιωθε ότι τα είδωλα που λάτρευαν δεν είχαν θεϊκή δύναμη και ότι άλλος είναι ο αληθινός Θεός. Η ψυχή της προετοιμαζόταν έτσι να δεχτεί το φωτισμό της αληθείας και της επιγνώσεως του μόνιου τριάδη Θεού. Μία μέρα ο Θεός έφερε τα βήματά της στον τόπο που δίδασκε ένας σοφός διάκονος της Εκκλησίας της Αντιοχίας, ο Πράβλιος. Άκουσε με θαυμασμό όσα έλεγε εκείνος για τα μεγάλα μυστήρια της αγάπης του Θεού. Η ψυχή της Ιούστας, σαν υγεία αγαθή, δεχόταν το σπόρο της αληθείας. Θέλησε να μεταδώσει και στη μητέρα της Κλειδονία την αληθινή πίστη. Εκείνη όμως, μόλις της μίλησε σχετικά, αντιστάθηκε και τη συμβούλεψε να προσέξει, μη μάθει τίποτα ο πατέρας της. Αλλά η Ιούστα ήθελε να οδηγηθεί και ο πατέρας στην ορθή πίστη. Συνέχισε λοιπόν να ομιλεί στη μητέρα της και σιγά σιγά εκείνη υποχωρούσε και την άκουγε πια χωρίς να φέρνει αντιρρήσεις. Και μια νύχτα είπε στον άντρα της όσα της δίδαξε η κόρη της. Ο Εδέσιος όμως, αν και ήταν όπως είπαμε ιερέας των ειδόλων, δεν θύμωσε, αλλά έμεινε σκεπτικός. Το βράδυ όμως τρυφογύριζε στο κρεβάτι του, έχοντας στη σκέψη του αυτό το θέμα. Πολύ αργά μπόρεσε να τον πάρει ο ύπνος. Και τότε, ω θαύμα μέγα, βλέπει τον Χριστό ένδοξο, περιτριγυρισμένο από χιλιάδες αγγέλους, να τον προσκαλεί. «Ελάτε σε μένα και θα σας χαρίσω τη βασιλεία των ουρανών», του είπε ο Χριστός. Έτσι, μόλις ξημέρωσε, ο Εδέσιος πήρε τη γυναίκα του την Κλειδονία και την κόρη του Ιούστα και πήγε στον επίσκοπο των χριστιανών, τον Οπτάτο. Του διηγήθηκε όσα έγιναν και εκείνος με χαρά τους αξίωσε να βαπτιστούν. Κατόπιν, μάλιστα, ο Εδέσιος έγινε πρεσβύτερος. Και έτσι, ο πρώην ιερεύς των ειδόλων ήταν τώρα ιερεύς του Χριστού. Η δε Ιούστα είχε αφιερωθεί στον Χριστό και πάνω στο θεμέλιο της πίστεως έχτιζε τις ανώτερες από χρυσάφι και πολύτιμα πετράδια αρετές της. Ο διάβολος έβλεπε τον εαυτό του να εξευτελίζεται μπροστά στην αγία ζωή της Παρθένου. Γι' αυτό και θέλησε να την μπλέξει στα δίχτυα του. Ήταν στην Αντιόχεια κάποιος νεαρός ειδωλολάτρης από αριστοκρατική οικογένεια, πλούσιος και όμορφος, ο Αγλαΐδας.
Σε αυτό τον ακόλαστο νέο, άναψε ο διάβολος αμαρτωλό πόθο για τη σεμνή Ιούστα. Την έβλεπε που πήγαινε στην εκκλησία και θαύμαζε την ωραιότητά της. Άρχισε να παραφυλάγει στους δρόμους από όπου εκείνη περνούσε και να την ενοχλεί με άπρεπα λόγια. Έκπληκτος όμως, έβλεπε ότι η χριστιανή κόρη έμεινε σοβαρή και ακλόνητη και δεν παρασυρώταν στα δίχτυα του. Έτσι άκουσε λοιπόν ο Αγλαΐδας για τον μεγάλο μάγο Κυπριανό. Ήξερε ότι πετύχαινε θαυμαστά κατορθώματα με τη δύναμη των δαιμόνων. Σε αυτόν λοιπόν έπρεπε να καταφύγει και να ζητήσει τη βοήθειά του. Έτσι ο Αγλαΐδας πήγε στον Κυπριανό και του διηγήθηκε τα παθήματά του, και πως η Παρθένος στάθηκε ισχυρότερη από τα δεχνάσματά του. Και στο τέλος τον παρακάλεσε: «Σύ μου έχεις απομείνει μόνη παρηγοριά στη συμφορά, και ελπίζοντας εσένα, δεν έθεσα τέρμα στη ζωή μου. Αν μου δώσεις αυτό που θέλω, θα σε γεμίσω με πλούτη και χρυσάφια, περισσότερα μάλιστα από όσα μπορείς να ελπίσεις». Ο μεγάλος μάγος τον άκουσε προσεκτικά και βέβαιος για τη δύναμή του, του υποσχέθηκε ότι γρήγορα θα θεραπεύσει τον πόνο του. Ο Κυπριανός άνοιξε τα μαγικά του βιβλία, τα κείμενα του διαβόλου, και προσκάλεσε ένα από τα πονηρά εκείνα πνεύματα που πρόθυμα τον υπηρετούσαν στα τερατώδη έργα του. Το πονηρό πνεύμα παρουσιάστηκε και ο μάγος του είπε: «Αν φέρεις γρήγορα αυτό το έργο εις πέρας, θα σου χαρίσω μεγάλα δώρα και θα σε τιμώ περισσότερο από τα άλλα δαιμόνια». Γέλασε αλαζονικά το πονηρό πνεύμα και απάντησε με πολύ κομπασμό: «Τόσες φορές έσυσα ολόκληρες πόλεις. Τόσες φορές σήκωσα οπλισμένο χέρι παιδιού για να σκοτώσει τον πατέρα του. Έσπηρα μίσους άσπονδο ανάμεσα σε αδέρφια και ανδρόγυνα και μοναχούς που ασκήτευαν στα όριμη νηστεία και εγκράτεια, και κατάφερα και τους έριξα στις αρχικές ειδονές. Αλλά γιατί να πολυλογώ? Τώρα αμέσως θα δείξω τι είμαι. Και αν δεν γίνει αυτό που θέλεις, να μην εμφανιστώ ξανά μπροστά σου, και για ανίκανο να με έχεις πια». Ο Κυπριανός λοιπόν έδωσε στο δαιμόνιο ένα βάζο με μαγικό υγρό και του είπε: «Πάρε αυτό το βάζο και ράντισε στο σπίτι της Παρθένου. Αυτό θα βοηθήσει πολύ. Πήγαινε λοιπόν και σε περιμένω». Έφυγε το πνεύμα και ο μάγος κάθισε άγρυπτος για το αποτέλεσμα. Εκείνη τη νύχτα, όπως πάντοτε, η Ιούστα σηκώθηκε για να προσευχηθεί. Και τότε το πονηρό πνεύμα, με τη δύναμη του μαγικού υγρού, που με αυτό είχε ραντίσει στο σπίτι, προσπάθησε να της ανάψει δυνατούς αργικούς πειρασμούς και έτσι να τη σύρει στις ειδονές. Η Παρθένος Ιούστα όμως ένιωθε τη φοβερή επίθεση των πειρασμών, αλλά όσο εκείνοι άναβαν, τόσο αυτή δυνάμωνε την προσευχή της. Το πονηρό πνεύμα εξακολουθούσε με λύσα να επιμένει, ώσπου η Ιούστα έκανε το σημείο του σταυρού. Και τότε το αλαζονικό δαιμόνιο, που τόσο καφιόταν για τη δύναμή του, τρομαγμένο και ντροπιασμένο έφυγε, μην αντέχοντας να βλέπει το σημείο της νίκης του Χριστού. Δειλά παρουσιάστηκε στον Κυπριανό και προσπαθούσε με ψέματα να ξεφύγει την ομολογία της ήττας του. Όμως ο Κυπριανός επέμεινε στις ερωτήσεις, και έτσι το πνεύμα αναγκάστηκε να φανερώσει ότι νικήθηκε. Ο Κυπριανός λοιπόν έδιωξε με περιφρόνηση το δαιμόνιο και κάλεσε άλλο πολύ ισχυρότερο. Πήγε και εκείνο, αλλά νικημένο με τον ίδιο τρόπο γύρισε και ντροπιασμένο στον Κυπριανό. Τότε πια ο μάγος κάλεσε τον πατέρα και άρχοντα των δαιμόνων. Ήρθε εκείνος με πολλή έπαρση και απείλησε ότι θα τιμωρήσει σκληρά τα δύο άλλα δαιμόνια για την ανικανότητά τους. Στο μάγο έδωσε θάρρος και του είπε να μην στεναχωριέται, γιατί αυτός θα πετύχει το ποθούμενο. Παίρνει ο δαίμονας μορφή κόρης και πηγαίνει στην Ιούστα. Η Παρθένος δεν κατάλαβε τη νέα πανουργία και άρχισε να συζητεί με την άγνωστη κόρη, που φαινόταν πολύ ευσεβής. Εκείνη λοιπόν της είπε ότι ήθελε να μείνει μαζί της και να ασκηθεί στην Παρθενία. «Έχω τον ίδιο πόθο για την Παρθενία που έχεις κι εσύ, αλλά θέλω να μου πεις ποια ανταμοιβή θα πάρω από το Θεό για τη ζωή της Παρθενίας που χρειάζεται τόσους αγώνες». Η Ιούστα της μίλησε για τους στεφάνους που θα λάβουν από τον Χριστό αν νικήσουν στον αγώνα. Και ενώ της τα έλεγε αυτά, η κόρη εκείνη, δηλαδή ο δαίμονας, άρχισε να εγκομιάζει την Παρθένο τη συγγική ζωή. Και αυτά που της έλεγε ήταν λόγια που φαίνονταν σωστά και σοφά και θα μπορούσαν να παραπλανήσουν έναν απρόσεκτο μοναχό. Αλλά η Ιούστα κατάλαβε ότι όλα αυτά ήταν συμβουλές του διαβόλου. Υποψιάστηκε τι κρύβεται κάτω από τη μορφή της κόρης εκείνης και έκανε πάλι το σημείο του σταυρού. Στη στιγμή η κόρη εξαφανίστηκε. Ο δαίμονας δεν μπορούσε να αντέξει. Έτσι αυτός που είχε καυχηθεί περισσότερο από όλους ήρθε καταντροπιασμένος στον Κυπριανό και έκπληκτος εκείνος τον ρώτησε: «Και εσύ που είσαι τόσο μεγάλος, βρέθηκες μικρότερος από αυτή την κόρη? Πού στηρίζεται και μπορεί να κάνει τόσο μεγάλα κατορθώματα ενάντια σε εσάς τους μεγάλους?» Τότε ο δαίμονας αναγκάστηκε να ομολογήσει: «Δεν μπορούμε να υποφέρουμε το σημείο του σταυρού. Πριν το δούμε να σχηματίζεται ολόκληρο, φεύγουμε όσο μπορούμε πιο γρήγορα». Ο πατέρας του ψεύδους είπε την αλήθεια. Ο σταυρός, ο φύλαξ πάσης της οικουμένης, είναι εκείνος που μπροστά του τρέμουν οι στρατιές των δαιμόνων. Έφυγε ντροπιασμένος ο δαίμονας από το δωμάτιο του Κυπριανού και έμεινε αυτός ταπεινωμένος και συντριμμένος. Ο μεγάλος μάγος, που νόμιζε ότι όλα τα είχε στα χέρια του, διαπίστωσε τώρα ότι τα φοβερά δαιμόνια φοβούνται και τρέμουν το σύμβολο του σταυρωμένου αρχηγού των χριστιανών.
Ο Άγιος Κυπριανός είναι ένας Άγιος που μπορεί μεν να μην είναι ιδιαίτερα γνωστός ή δημοφιλής, καθώς δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι με το όνομά του, αλλά είναι ο πρώτος στον οποίο θα προσευχηθεί κάποιος, ο οποίος αισθάνεται ότι τον έχει πιάσει το κακό μάτι ή ότι έχει πέσει θύμα κάποιας άσχημης μορφής μαγείας από κάποιον που θέλει το κακό του. Με άλλα λόγια, ο Άγιος Κυπριανός είναι ένας Άγιος, ο οποίος συνδέεται πολύ με τη μαγεία και την προστασία από αυτή. Ενώ το όνομά του αναφέρεται συχνά και στους εξορκισμούς, και πολλοί από αυτούς λαμβάνουν χώρα στις εκκλησίες και παρεκκλήσια αφιερωμένα σε αυτόν, όπως το μοναστήρι του Αγίου Κυπριανού. Αξίζει να σημειωθεί ότι η θρησκεία μας παραδέχεται τόσο την ύπαρξη της μαγείας και των δαιμονισμών, όσο και του κακού ματιού, και αποδίδει όλα τα παραπάνω στους δαίμονες και άλλα σκοτεινά πλάσματα που υπηρετούν τον Σατανά, τα οποία είτε μέσω κάποιας επίκλησης, άμεσης ή έμεσης, είτε μέσα από τον κλονισμό της πίστης στο Θεό και την προστασία του, βρίσκουν ευκαιρία να προσβάλλουν τους ανθρώπους. Εξαιτίας της ανάμειξής του με τη μαγεία και τις σκοτεινές δυνάμεις, και επειδή ο Κυπριανός ήξερε πολλά για τους δαίμονες και τις αδυναμίες του, αφού έρχονταν συχνά σε επαφή μαζί τους, θεωρείται ο προστάτης όσον η ζωή επηρεάζεται από τον διάβολο και τους υπηρέτες του. Ο Άγιος Κυπριανός ανήκει στους μεγάλους πατέρες και θεολόγους της Εκκλησίας μας και στις πιο φωτεινές μορφές της ιστορίας. Τη θεολογία του την επισφράγισαν δύο τοπικές συνόδου, του 255 και του 256, ανάγοντάς την ως διδασκαλία της Οικουμενικής Εκκλησίας. Υπήρξε εκπρόσωπος του νέου, εν Χριστώ ανακαινισμένου κόσμου της αληθείας και του φωτός, πληρώνοντας με τη ζωή του το μεγάλο τίμημα της μεταλλαγής του παλιού ζωφερού και φιαλτικού κόσμου της πλάνης και της φθοράς. Στην ουσία, η μεγάλη πίστη της χριστιανής Ιουστίνης έφερε τη μεγάλη αλλαγή του μάγου Κυπριανού. Αφού κατεχύθηκε από τον Άγιο Ιερώνυμο, έλαβε το Άγιο Βάπτισμα το Μεγάλο Σάββατο του 246, υποσχόμενος να αφιερωθεί στην Εκκλησία ως κληρικός και να εργαστεί για τον Χριστό. Σύντομα χειροτονήθηκε και διάκονος. Το 249, όπου πέθανε ο επίσκοπος Δονάτος, ο λαός της πόλης τον εξέλεξε επίσκοπο. Το 256 εγέρθηκε ο φοβερός διωγμός από τον Βαλεριανό. Ο Κυπριανός συνελήφθη και εξορίστηκε στην Κούρουβη. Ένα χρόνο μετά επανήλθε, αλλά ο Ανθίπατος Γαλέριος τον συνέλαβε και τον υπέβαλε σε φρικτά βασανιστήρια για να γίνει δολολάτρης. Στο τέλος αποκεφαλίστηκε στις 14 Σεπτεμβρίου του 258, δίνοντας ο ίδιος 25 χρυσά νομίσματα στο Δήμιο ως φιλοδόρημα για την τιμή που του έκανε να μαρτυρήσει για τον Χριστό. Η μνήμη του τιμάται στις 2 Οκτωβρίου μαζί με την Παρθενομάρτυρα Ιουστίνη. Που βρίσκονται τα ιερά λείψανα του Αγίου Κυπριανού. Ένας εκ των ποδών του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στη Μονή Ιβύρων Αγίου Όρους. Μέρος της σκάρας του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στον ομώνυμο ναό Μένικου Λευκωσίας. Απότιμα του ιερού λειψάνου του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στην ομώνυμη Μονή Φυλής Αττικής. Η κάρα της Αγίας Ιουστίνης βρίσκεται στη Μονή Παναχράντου Άνδρου. Μέρος της σκάρας της Αγίας Ιουστίνης βρίσκεται στο ναό του Αγίου Κυπριανού Μενίκου Λευκωσίας. Απότιμα του ιερού λειψάνου της Αγίας Ιουστίνης βρίσκεται στη Μονή Αγίου Κυπριανού και Ιουστίνης Φυλής Αττικής. Μέρος της χειρός του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στο ναός Λάταρη Βουκουρεστίου.